Τις 2 σεζόν που έχει κάτσει στην Ευρώπη ο Ντόντσιτς, δεν ξέρω αν θα ξαναδούμε από 16χρονο, 17χρονο παίκτη. Μωράκι ήτανε. Φοβερός. Πάμε στο Λούκα Ντόντσιτς, νούμερο 3. Λες Λούκα, Κοίταξε. Θα σου διαβάσω εδώ τι λέει. Λοιπόν. Θες βοήθεια στη μετάφραση? Δεν θα σου διαβάσω τι λέει. Δεν χρειάζεται. Νούμερο 3, Λούκα Ντόντσιτς. Δεν λέει κάτι σημαντικό. Χάθηκε στη μετάφραση. Όχι, δεν λέει κάτι σημαντικό γι' αυτό. Θέλω να σου πω ότι και ο Ντόντσιτς μπορεί να πάει πιο κάτω. Γιατί έχει μόνο 2 σεζόν. Ναι. Για παράδειγμα. Αλλά επειδή είναι αδυναμία μας και εσύ τον αγαπάς και πάρα πολύ, μου έχεις πει θέλεις να τον παντρευτείς. Εγώ έχω πει τέτοια πράγματα. Λούκα, όχι. Λούκα, όχι. Θάνο, κλείσε κινητό, ξεκινάμε. Τελευταίο επεισόδιο Above the Rim, powered by pamestechima.gr για το 2024. Όπα. Είσαι έτοιμος? Let's go. Let's roll και τέτοια. Let's roll και τέτοια. Εντάξει, χειραψία, γιατί γύρισα από Λονδίνο μόλις. Για σένα μόνο, έτσι. Α, καλά, εντάξει. Ναι, τώρα θα ξαναπάει τη Δευτέρα, ξέρετε πώς θα πάει αυτό. Ναι. Να ξέρεις, έλαβα μήνυμα. Νόμιζαν ότι εγκαταστάθηκα μόνιμα στο Λονδίνο και μου Έγινε έστειλαν τέτοιο? οι θαυμαστές σου. Η δική μου. Ναι. Τώρα με ποιον θα κάνει εκπομπή ο Θάνος. Α, ναι. Νομίζω ότι η δική μου θαυμαστές ήταν αυτή. Η δική σου, Ναι, είμαι σίγουρος. Είμαι σίγουρος, να ξέρεις. Λοιπόν, πέρα από την πλάκα, όσο έλειπες στο Λονδίνο να πηγαίνεις πιο συχνά, γιατί οι ελληνικές ομάδες παίρνουν μεγάλα διπλά, οπότε είσαι εκτός Ελλάδας εσύ. Καλά, πρώτο ταξίδι ήταν, δεν θα είναι. Εντάξει, εγώ λέω να συνεχίσεις να πηγαίνεις. Να με στιγματίσεις δηλαδή. Να συνεχίσεις να πηγαίνεις. Καλά, έχει στιγματιστεί από το πρώτο επεισόδιο. Δεν είναι τώρα εγώ να σε στιγματίσω. Ο κόσμος βλέπει, ο κόσμος έχει αυτιά, έχει μάτια. Σάρας. Καταλαβαίνει. Ναι. Εντάξει, πόσο Σάρας, ας πούμε, πήγαινε εκεί πέρα στα κλαμπάκια. Είδες όμως, τα είδα τα παιχνίδια. Ευτυχώς είχε καθυστέρηση η πτήση μου και είδα και το μάτς του Παναθηναϊκού. Πρόλαβα δηλαδή λίγο. Έχουμε ενημερωθεί με stories. Δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο. Όταν έχεις Ελένη Μαρκάτη στο λογαριασμό στο Instagram με καμπανάκι, καταλαβαίνεις ότι αντιλαμβάνεσαι τα story πρώτος, τα βλέπεις πρώτος και προφανώς βλέπεις ότι η Ελένη Μαρκάτη παρακολουθεί μπάσκετ από το Λονδίνο. Και μόνο που παρακολουθείς εσύ τα story μου, Θάνο, εγώ είμαι καλυμμένη. Αυτό. Και ο Σέιν Λάρκιν. Να προχωρήσω. Και ο Σέιν Λάρκιν για σένα όμως. Όχι, για σένα ο Σέιν Λάρκιν. Λοιπόν, με ποιον να ξεκινήσουμε? Να ξεκινήσουμε με Ολυμπιακό. Με Ολυμπιακό, αφού ήταν χρονικά πρώτο. Εντάξει, ένα πάρα πολύ μεγάλο διπλό για τον Ολυμπιακό στο Μιλάνο, σε ένα μάτς πολύ ισορροπημένο. MVP. MVP νομίζω ότι ήταν ο Ιβάν Φουρνιέ. Εγώ λέω Άλεκ Πίτερς. Εντάξει, ήταν παράγοντας χ, αν με ρωτάς, ο Άλεκ Πίτερς και είναι ο παίκτης που δεν περιμένεις να κάνει τη διαφορά και την κάνει για τον Ολυμπιακό. 7 πόντους στα τελευταία 100 δευτερόλεπτα, έτσι. Όχι. Για μένα είναι όλο coach Μπαρτζόκα στο τέλος ότι πηγαίνει σε small ball. Σε small ball, ναι. Δηλαδή είναι δίκοπο μαχαίρι αυτό. Γιατί έχεις έναν φάλ ο οποίος δεν πατάει και τόσο καλά, αλλά αποφασίζεις σε ένα παιχνίδι που δεν είναι κακός ο φάλ να τον βγάλεις από το παρκέ και να προσαρμοστείς στα δεδομένα του Μεσίνα. Του βγαίνει. Θα μπορούσε να μην του βγει. Αλλά από τη στιγμή που του βγαίνει, πρέπει να πάρει τεράστια credits ο coach Μπαρτζόκας για την επιλογή του. Στο 12-16 πλέον ο Ολυμπιακός. Στην κορυφή της βαθμολογίας. Στην κορυφή της βαθμολογίας. Με θυμίζουμε ότι είχε ένα παιχνίδι λιγότερο η Παρί. Εντάξει, αλλά έχασε η Παρί. Ναι. Οπότε όλα καλά. Θέλω να σου πω ότι έχασε από την Μπασκόνια με ανατροπή 18 πόντων τώρα η Μπασκόνια, Ρογκαβόπουλος κτλ. Σε ένα παιχνίδι που, αν θυμάσαι, είχαμε δώσει η Μπασκόνια να κερδίσει. Είχες δώσει εσύ να κερδίσει και εγώ είχα Thiago Splitter προπονητή για να τα λέμε όλα. Κάνω την αυτοκριτική μου. Μπράβο. Ούτως ή άλλως ο κόσμος ξέρει. Βλέπει το Above the Rim το προηγούμενο, καταλαβαίνει τι έχει συμβεί. Καλά, θα τα πούμε αυτά στο section του Fantasy, μην βιάζεσαι, γιατί σε έχω. Ωραία. Λοιπόν, εγώ θέλω να σου κάνω μία ερώτηση πριν πάμε στον Παναθηναϊκό. Θέλω να μου. Τώρα είναι δύσκολη αυτή η ερώτηση, πώς θα την πω για να μην παρεξηγηθούμε. Πώς θα τη διατυπώσω? Ναι, πώς θα τη διατυπώσω. Θέλω να μου πεις αν θεωρείς, ή μάλλον σε τι βαθμό θεωρείς, ότι η διαιτησία των ελληνικών ομάδων στα 2 παιχνίδια αυτά που είδαμε την τελευταία αγωνιστική, δεν το πάω συνολικά, στα 2 παιχνίδια αυτά, ήταν ευνοϊκή. Κοίτα, υπήρχε αυστηρή κριτική από πλευράς Αρμάνι, πολλά παράπονα. Είδαμε στο τέλος κλώτησε και την. Εγώ δεν μιλάω μόνο για το μάτς του Ολυμπιακού. Ναι. Το πάω συνολικά. Ναι, και για τις 2 ελληνικές Γι' αυτό σε ρωτάω. ομάδες. Κοίτα, στο παιχνίδι του Παναθηναϊκού ξέφυγε η διαφορά. Και ήταν και με πολύ μεγάλα τρίποντα στο φινάλε. Θα πούμε και στη συνέχεια για το μάτι του Παναθηναϊκού 2 λόγια. Τώρα στο μάτι του Ολυμπιακού δεν νομίζω ότι η διαιτησία έκρινε το αποτέλεσμα. Δεν πιστεύω ότι σε κανένα από τα 2 μάτς έκρινε το αποτέλεσμα. Προφανώς. Αλλά γενικότερα θεωρώ ότι οι 2 ελληνικές ομάδες είχαν ευνοϊκή διαιτησία σε αυτά τα 2 παιχνίδια. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Δηλαδή, από τη στιγμή που έχουν και τα καλύτερα ρόστερ και από τη στιγμή που η Λίγκα προσπαθεί να διαφυλάξει μερικά από τα αστέρια της, προφανώς και οι ελληνικές ομάδες θα είχαν μία λίγο πιο ευνοϊκή διαιτησία στη φετινή σεζόν. Δεν το έχουμε δει μέχρι τώρα
σε αυτά τα δύο Γενικά όμως παιχνίδια. έχω δει πάρα πολλά στη φετινή Ευρωλίγκα μέχρι στιγμής. Ναι, εντάξει, η διαιτησία είναι σε ένα, θα μου επιτρέψετε να πω, αρκετά μέτριο επίπεδο. Ναι, συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Συνολικά στη Και όχι διοργάνωση. μόνο αυτό, και οι αποφάσεις της διοργάνωσης, δηλαδή το γεγονός ότι αναβλήθηκε το παιχνίδι της Παρί. Δηλαδή αυτό από μόνο του είναι άδικο απέναντι στις υπόλοιπες ομάδες. Ναι, και απέναντι στη Φενέρμπαχτσε που μπορούσε να πάρει μια νίκη. Ναι. Οπότε, συμφωνείς μαζί μου ότι όντως οι δύο ελληνικές ομάδες είχαν μια μικρή εύνοια σε εκτός έδρας παιχνίδι. Δηλαδή, για μένα και ο Παναθηναϊκός Πιστεύω θα και ο πέσουν να Ολυμπιακός. μας φάνε. Δεν με νοιάζει. εγώ σου λέω το αυτό που βλέπω. Ναι, οκ. Σε αυτή την αγωνιστική θεωρώ ότι οι δύο ελληνικές ομάδες πήρανε παραπάνω σφυρίγματα από το 50-50. Εντάξει. Hot take, θα Hot έπαιζε ο take, Λούκας. εντάξει. Γι' αυτό είναι εδώ η παραγωγή μας και όλοι οι άνθρωποι που εργάζονται από πίσω. Για να μας απολύσουν. Όχι, για να το βγάλουν αυτό ριλάκι, Ναι. να πέσουν από κάτω Ολυμπιακοί και Παναθηναϊκοί και αεκτζίδες, να μας τρώνε από κάτω. Και παοκτζίδες. Λοιπόν, να πούμε και για τον Παναθηναϊκό δύο λόγια. Ναι. Εντάξει, πολύ καλό παιχνίδι. Πολύ καλό τέταρτο δεκάλεπτο. Πολύ μεγάλο διπλό. Εντάξει, πολύ ωραίο παιχνίδι γιατί είδαμε και την Bayern να παίρνει προβάδισμα. Είδαμε και τον Παναθηναϊκό να παίρνει προβάδισμα. Είδαμε εξαιρετικό ντεμπούτο από Γκέιμπριελ. Τρομερός. Φοβερό. Τελικά 5 ή 6 τάπες. Δεν ξέρω, πραγματικά δεν. 5 λέει η στατιστική στην Ευρωλίγκα. Αλλά νομίζω ότι η μία που έχει χρεωθεί στον Κώστα Σλούκα Είναι δικιά του. είναι δικιά του. Ναι, θα μπορούσε. Φανταστικός. Και μπήκε και με το καλησπέρα νομίζω στο κλίμα της ομάδας. Δεν υπήρχε άλλη επιλογή. Βέβαια, Γνωριζόταν και με Κέντρικ Ναν. η δική μου επιλογή του Γιούρτζεβεν δεν πήγε πάρα πολύ καλά. Ναι, και εντάξει, σε αυτό το εντάξει, παιχνίδι. τώρα Ναι, χρονιάρες εντάξει. μέρες, μην τα Δεν συζητάμε πειράζει. αυτά, Δεν Θάνο. πειράζει. Με Γκέιμπριελ θα πορευτούμε από εδώ και πέρα ως πρώτο από ό,τι Ναι, φαίνεται. ναι. Τι να πω τώρα. Τον έχω πάρει και στο Fantasy, θα τα πούμε όλα αυτά μετά. Κάνουμε προοικονομία. Αλλά νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός παίζει άμυνα. Δηλαδή παίζει άμυνα επιτέλους. Θυμήθηκε λίγο ότι είναι πρωταθλητής Ευρώπης. Δηλαδή, νομίζω κράτησε τον Νέιπιερ στους 0 πόντους. Ναι, εντάξει, ο Νέιπερ τα τελευταία παιχνίδια η αλήθεια είναι Γιατί ότι. μπορεί να έλειπα, αλλά έχω. Είσαι πάρα πολύ ενημερωμένη. Στα τελευταία παιχνίδια ο Νέιπερ είναι χαμηλά στο σκοράρισμα. Ναι. Γιατί παίρνει ο Έντουαρτς πάρα πολλές μπάλες πάνω του. Ήταν και λίγο. Νομίζω είχε γίνει λίγο αυτό το παιχνίδι και Ναν vs Edwards, που είναι οι δύο καλύτεροι σκόρερ του πρωταθλήματος φέτος. Σωστά. Και ευτυχώς ο Παναθηναϊκός ξέφυγε από αυτό το. Από αυτό το 1-1. Ναι, από αυτό το 1v1. Εντάξει, είναι τεράστια τα σουτ που βάζει ο Παναθηναϊκός. Δηλαδή στο τελευταίο δεκάλεπτο είναι απίστευτα σουτ αυτά που βάζει. Δηλαδή, Ναι. Και ο Σλούκας και, ο Μίτογλου ναι. βάζουν όλοι και νομίζω ότι αυτό και ο Γκραντ βάζει ένα απίστευτα σκοτωμένο σουτ με step back. Ναι. Θέλω να σου πω ότι. Κλασικός Τζέριαν Γκραντ, Ναι. λίρα 100. Ναι, θέλω να σου πω ότι όλοι βάλανε εκεί που έπρεπε και ο Παναθηναϊκός σπάει το αίτητο της Bayern. Ήταν η μοναδική αίτητη ομάδα Ναι, εκτός ναι. έδρας. Εντός έδρας. Φοβερό. Λοιπόν, νομίζω Πάμε ότι στο τώρα. πάμε στο τώρα γιατί το παρελθόν τράβηξε πάρα πολύ νομίζω. Και Πρώτη αγωνιστική για το 2025. έτσι. Η Ελένη Μαρκάτη στο Fantasy δεν τα πηγαίνει καλά. Στα Hot Players Picks το παλεύει. Στο Bet Boss δεν έχει ακόμη δοκιμάσει την τύχη της στο νέο ανανεωμένο Ήρθε η ώρα. Fantasy.gr. Δεν ξέρω. Οι φίλοι μας, αν έχουν δοκιμάσει το Bet Boss, να μας γράψουν από κάτω στα σχόλια με hashtag above the rim τι συμβαίνει στο νέο παιχνίδι του πάμεστοιχημα.gr, στο οποίο διεκδικεί σε Ελένη Μαρκάτη 20.000 ευρώ, παρακαλώ. Πολύ ωραίο δωράκι τώρα για πρωτοχρονιά. Εντάξει, τι ωραίο. Πηγαίνει όλα τα μπουζούκια τη χώρα. Δεν έχει τώρα κάτι άλλο. Τα γυρνά όλα. Εσύ δηλαδή που τα γύρισες έχεις γίνει bad boss. Α, μάλιστα. Τώρα άρχισε ποντίτσε τώρα. Πήρε την assist, την έκανε τρίποντο κτλ. Συγγνώμη, γιατί και εγώ σε παρακολουθώ, Θάνο. Α, έχει και εσύ καμπανάκι. Βέβαια, Α, εννοείται. να ειδοποιηθεί η παραγωγή, παρακαλώ. Λοιπόν, Φοβάμαι. Hot Players Picks, πιο hot δεν γίνεται. Όπα. Γιατί θα ξεκινήσουμε από την καυτή Ζαλγκύριο Αρένα. Καυτή. Πάλι να τα πάρουμε χρονικά Αλλά έχει τα πολύ πράγματα. κρύο. Καυτή μέσα. Έξω άσε να χιονίζει. Ωραία. Εντάξει, ο Ολυμπιακός έχει μια τεράστια ευκαιρία σε αυτό το παιχνίδι. Να καταφέρει να. Τρινκέρι βίας Μπαρτζόκας, Εντάξει, φοβερή προπονητική μάχη. Αλλά έχει μια τεράστια ευκαιρία να ρίξει ακόμη περισσότερο τη Ζάλγκιρις και για μένα Στο 18 ίσως και πλέον να η μείνει και Ζάλγκιρις. πρώτος Ναι. στη βαθμολογία αν κερδίσει. Ή με ισοβαθμία τέλος πάντων διπλή. Να ξεχωρίσει λίγο από τους πολλούς. Πιστεύεις έχει κάποια σημασία σε αυτό το σημείο τη σεζόν η πρωτιά? Καμία, αλλά η εικόνα και η ψυχολογία με 2 σερί διπλά για τον Ολυμπιακό στο Μιλάνο και στο Ναι, σε Κάουνας δύσκολες θα έδρες, είναι κυρίως στο κάτι πάρα Κάουνας, πολύ ναι. σημαντικό. Θεωρώ ότι η Ζάλγκιρις στην έδρα της αποκτά μεγαλύτερη δυναμική. Έχει και έναν πάρα πολύ καλό παίκτη όπως είναι ο Λόνι Walker, τον οποίο εσύ όμως δεν πιστεύεις στο συγκεκριμένο μάτς και θέλω να μου αιτιολογήσεις το γιατί. Κοίτα, η Ζαλγκύρης είναι πάρα πολύ καλή ομάδα αμυντικά. Είναι από τις καλύτερες ομάδες στο να κατεβάζει rebound, αλλά επιθετικά όλο το βάρος πέφτει σε Φρανσίσκο και Λόνι Walker.
Και πιστεύω ότι ο coach Μπαρτζόκας θα βρει τον τρόπο για να τον κλειδώσει, αυτόν τον Αμερικανό super scorer. Οπότε θα πάω στο under του, που έχει και σχετικά πολύ ψηλό line. Είναι πάρα πολύ ψηλά το line του Lonnie Walker. Αλλά εγώ σε αυτό το match θα πάω στο over, γιατί έχει κάνει κακά παιχνίδια ο Lonnie Walker τα τελευταία match. Ήρθε η ώρα να ξεσπάσει, λες. Θεωρώ ότι επειδή είναι ένας παίκτης ο οποίος ανέβασε και ένα τιτίβισμα, εσύ που παρακολουθείς στο Twitter. Στο X. Και έγραψε 2025 θα είναι η χρονιά μου. Λες, είναι τώρα το παιχνίδι του. Δεν ξέρω. Αλλά εγώ σου λέω τι ανέβασε στο X. Θα πάω κόντρα. Θα πάω κόντρα και όπου βγει. Αυτό πρέπει να το καθιερώσουμε, πιστεύω, πλέον σε κάθε επεισόδιο. Κοίταξε, εγώ έχω κάνει ήδη ανοιχτή πρόσκληση να ξέρεις την Αναβίση. Να έρθει εδώ ανάμεσά μας. Ναι. Κανένας δεν μπαίνει ανάμεσά μας, όπως έχεις πει. Ναι, σωστά θα είναι. Ναι, ωραία. Αλλά θα έρθει εδώ ανάμεσά μας. Λοιπόν, under λοιπόν εγώ το Lonnie Walker, over εσύ. Κόντρα, ναι. Τι άλλο έχουμε. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε στους ψηλούς του Ολυμπιακού σε αυτό το μάτς. Από την άποψη ότι ο Λαουρίνας Μπιρούτης είναι ένας center ο οποίος δεν είναι για πρώτο στην Ευρωλίγκα. Ναι. Θυμίζουμε βέβαια τι είχε γίνει στο μάτς του Παναθηναϊκού. Τα θυμάμαι. Ναι, μην μου τα θυμίζεις. με την προσποίηση του Ντάνστον στο Λεσόρ, λες και ήταν 20 χρονών ο Ντάνστον. Μην μου τα θυμίζεις τώρα, αυτά σε παρακαλώ. Ναι, που ήταν και καθοριστικό καλάθι, νομίζω είχε κρίνει το παιχνίδι. Ναι. Όχι, εντάξει, είναι τώρα. Είναι πραγματικά είναι φοβερό αυτό που γίνεται, γιατί λες θα ματσάρει, ποιος θα ματσάρει με το φάλ, ας πούμε, σε αυτό το παιχνίδι. Και σκέφτεσαι. Περιμένουμε και μέσα σε αυτό το παιχνίδι. Είναι πάρα πολύ πιθανό να παίξει. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει και με τον Μιλουτίνοφ. Ναι. Είναι και αυτό μια απορία που έχουμε αυτή τη στιγμή που γράφεται το συγκεκριμένο επεισόδιο. Γιατί για να μην μας κράζουν από κάτω. Να μας κράζουν, είναι Κυριακή, παιδιά. Είναι Κυριακή, είναι 29 του μήνα. Θα το δείτε 31 η πρώτη ή 2 του Γενάρη. Ναι, οπότε μην μας κράξετε για τον Μιλουτίνοφ. Αλλά εγώ θα πάω στο over του φάλ. Over του φάλ, Over στους πόντους του φάλ. Θεωρώ ότι σε αυτό το παιχνίδι θα παίξει περισσότερο από ό,τι έπαιξε με την Αρμάνι. Γιατί με την Αρμάνι δεν είχε ο Ολυμπιακός τα ματσαρίσματα σωστά για να μπορέσει να ακολουθήσει ο φάλ το Λεντέι. Είναι δύσκολο παιχνίδι πάντως για hot players picks, πιστεύω. Ναι, γιατί θα πάνε χαμηλά. Ναι, και δεν ξέρεις πώς θα πάει. Δηλαδή, η Ζαλγκίρις παίζει σε πολύ χαμηλό ρυθμό. Ναι, αλλά ο Ολυμπιακός θέλει να παίξει πιο ψηλά. Ναι. Οπότε, ποιο από τα δύο θα βγει μπροστά. Δηλαδή, θα πάει το παιχνίδι στις λίγες κατοχές Ζάλγκιρις, που αν με ρωτάς, αν πάει στις λίγες κατοχές Ζάλγκιρις, έχει το προβάδισμα η Ζάλγκιρις. Συμφωνώ. Αν πάει στις περισσότερες κατοχές, ο Ολυμπιακός είναι να διαφιλονίκει το φαβορί. Οπότε θέλω να σου πω ότι θεωρώ ότι ο coach Μπαρτζόκας. Άρα είναι ποιος θα κρίνει τον έλεγχο του αγώνα, Εντάξει, πάντα λέμε για το τέμπο και για το ρυθμό. Δεν μου αρέσει, είναι κλισέ δημοσιογραφικό. Να πούμε δηλαδή, όποιος ελέγξει το ρυθμό θα πάρει την νίκη. Είναι αλήθεια όμως. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, όσο και αν δεν μου αρέσει, φίλες και φίλοι, έχει δίκιο η Ελένη Μαρκάτη. Αλλά νομίζω, αν θυμάμαι καλά, ότι και στο παιχνίδι αυτό στο Κάουνας ο Παναθηναϊκός πρέπει να έχει κατεβάσει περισσότερα επιθετικά και να μην τα έχει αξιοποιήσει καθόλου. Πόσο διαβασμένη είναι σήμερα, να πηγαίνει έτσι στα αξιδάκια. Είχε πάρει και φωτιά στην επίθεση εκείνο το παιχνίδι. Νομίζω είχε σουτάρει με ποσοστά που δεν έχει σουτάρει όλη τη σεζόν. Το πρώτο ημίχρονο ήταν συν 20 για τις Ζάλγκιρις. Ναι, αν θυμάσαι. ναι. Δηλαδή τώρα έβαζε ο Σερβίντη στα κολλημένα. Ναι. Έχεις και κάτι ακόμα? Λοιπόν, εγώ θα πάω στο over του Φουρνιέ σε assist όμως. Δυνατό. Έδωσε πάρα πολλές στο προηγούμενο, νομίζω 6. Ναι. Έχει μοιράσει πάρα πολύ καλά την μπάλα. 7 νομίζω. 7 έφτασε. Ωραία. Ακόμη πιο διαβασμένη η Ελένη Μαρκάτη. 6 θα είναι. Γράψτε μας στα σχόλια. Να μιλήσει η αλήθεια. Ναι, λοιπόν, οπότε αυτό που έχω να σου πω, Ελένη, είναι ότι είναι πάρα πολύ καλή επιλογή. Δεν θα πάω μαζί σου, αλλά δεν θα πάω ούτε κόντρα. Τέλεια. Μόνο καρτελάκι Ελένη Μαρκάτη εδώ αριστερά κάτω, έτσι. Και πάμε και Παναθηναϊκό. Μία μέρα μετά, κόντρα στη Βίρτους Μπολόνια, την υποδέχεται στο ΟΑΚΑ. Must για τον Παναθηναϊκό, δηλαδή δεν υπάρχει κάτι άλλο. Ναι. Υπάρχει μόνο η νίκη σε αυτό το παιχνίδι. Η Βίρτους μπορεί να είναι πολύ καλύτερη. Με Ιβάνοβιτς. Πολύ καλύτερη. Με τον Ντούσκο Ιβάνοβιτς, νομίζω ότι έχει μιλήσει στην ψυχολογία των παικτών. 3-1 το ρεκόρ της Βίρτους με Ντούσκο. Και πολύ μεγάλη νίκη κόντρα στην Μπαρτσελώνα, έτσι. Μπαρτσελώνα και Βιλερμπάν. Την έχω πάρει τη Βίρτους Μπολόνια επόμου και την πηγαίνω για να διεκδικήσει play-off, να ξέρεις. Α, ήσουν στην περιγραφή. Και στα δύο. Τι λες, Και με την Μπαρτσελώνα και με τη Βιλερμπάν. Βέβαια με τη Βιλερμπάν. Εξτραδάκι από Ντούσκο. Ναι, με τη Βιλερμπάν είναι το χειρότερο παιχνίδι Ναι. που έχω δει ποτέ στην Ευρωλίγκα. Βασικά, για να είμαι σωστός, 3 νίκες έχει κάνει με Ντούσκο Ιβάνοβιτς η Βίρτους Μπολόνια και οι 3 είναι σε περιγραφή μου. Κρύβεσαι από πίσω εσύ. Άκουσε. Κλάιμπερ με ταμπλό, τετράποντο στη Μπουέσα. Το παιχνίδι με την Μπαρτσελώνα 86-81 με 6-0. Και Κορντινιέ, νομίζω, τρομερή εμφάνιση. MVP 17η αγωνιστικής. Και τώρα στη νίκη κόντρα στη Βιλερμπάν είχε σε τρομερή μέρα τον Πολωνάρα. Πολωνάρα, ναι. Ο οποίος εκτός από τρομερή μέρα έχει πετάξει και την μπάλα πίσω από την πλάτη για πάσα φαντεζή προς το διαιτητή σε νεκρό χρόνο και έχει βρει η μπαλίτσα εδώ, τάκ, τον Γκαρσία, τον πρώτο διαιτητή της αναμέτρησης.
Και είναι ο Γκαρσία και του λέει: να σε βλέπω. Τέλειο. Να σε βλέπω. Έρχεται χωρίς τον Σενγκέλια. Ναι, είναι 20 με 30 μέρες έξω. Είναι άρρωστος ο Σενγκέλια. Ναι. Έχει μολυνθεί ο οργανισμός του και έτσι όπως τον είδα εγώ λίγο σε ένα πλάνο που μας έδωσε ο σκηνοθέτης από το μάτσι Μπολόνια, είναι εξασθενημένος ο οργανισμός του. Νομίζω όμως ότι παίζει πάρα πολύ καλά. Πότε πρόλαβες, εσύ είχες μετάδοση δηλαδή και έκοψες και το Σενγκέλια στο πλάνο του σκηνοθέτη? Σε παρακαλώ. Όταν βλέπεις το πρόσωπο κομμένο, καταλαβαίνεις αμέσως. Πώς είναι το δικό μου, αλλά αυτό είναι από τα ξενύχια. 3 ερηνίκες όμως. Του άρεσε. 3 ερηνίκες έχει και ο Παναθηναϊκός όμως. Ενώ η επιδερμίδα η δικιά σου, από το κρύο στο Λονδίνο. Φράπα. Καλά, εντάξει τώρα. Οπότε νομίζω ότι μόνο νίκη για τον Παναθηναϊκό. Ναι. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Όχι, αλλά αν θέλουμε να πάμε σε hot players picks, νομίζω ότι η ενδεδειγμένη λύση και σε αυτό το παιχνίδι είναι ο Wayne Gabriel. Από την άποψη ότι δεν έχει πεντάρι. Ναι, το Zizic. Παίζει ο Zizic, παίζει ο Μουχάμεντ Διούφ, αλλά δεν μου λένε πάρα πολλά αυτοί οι δύο στη θέση 5. Ούτε εμένα μου λένε και... Ο Gabriel έδειξε τι μπορεί να κάνει, δείχνει να είναι εγκληματισμένος πλήρως σε αυτό που θέλει να του περάσει ο coach Ataman. Δεν είναι και πάρα πολύ δύσκολο, αν με ρωτάς. Τερματοφύλακας. Ναι, αυτό θέλει από τον Gabriel. Και νομίζω ότι μια αντίδραση του Σλούκα σε ένα καλάθι του Γκέιμπριλ στην αρχή του αγώνα είναι όλα τα λεφτά. Βλέπεις πώς συνεννοούνται τα μεγάλα πνεύματα. Είναι επική φάση, δηλαδή αν δεν το έχετε δει, πηγαίνετε να το δείτε. Δεν υπάρχει. Που γυρνάει προς τον πάγκο και δεν το πιστεύει. Ακριβώς με αυτή την αντίδραση. Ναι, ήταν φοβερό αυτό. Οπότε πάμε over Gabriel σε πόντους. Over Gabriel σε πόντους, νομίζω. Είμαι μαζί σου σε αυτό. Over και σε τάπες, αν διάλεγε κανένα line. Βέβαια, όχι 3,5, εντάξει, ναι, δεν θα κάνει 7 τάπες πάλι. Αλλά over και σε τάπες, γιατί πηγαίνουν μέσα όλοι οι guard της Virtus προς το καλάθι, δεν φοβούνται. Καλά θα περάσουν, Ναι, θα περάσουν πολύ καλά. Λοιπόν, και κάποιος, πού πας εκεί, ρε Ματ Μόργαν. Πρέπει να τον ταΐσει κιόλας τον Gabriel. Ναι. Οπότε θα πάω και στο over το Σλούκα σε assist. Μ' αρέσει σήμερα η αιτιολόγηση που έχουμε δώσει σήμερα τα hot players picks. Δηλαδή, το ένα καλύτερα. Πιάνει το ένα, κόβει το άλλο. Ναι. Ράβει, κόβει. Είναι έτσι. Δηλαδή, ωραίο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Οκ, μ' αρέσει και αυτή η επιλογή. Δεν θα την πάρω. Δεν θα πάρω ούτε το Will Clyburn, ο οποίος με έχει στεναχωρήσει τις τελευταίες αγωνιστικές. Μετά από το τρίποντο στην Πουέσα που λέω τώρα θα αρχίσει να βάζει από παντού. Πού θα πας? Ναι, θα πάω στον Αζάια Κορντινιέ σε αυτό το παιχνίδι. Θανό. Έχω σημειώσει το ίδιο. Δεν είναι προσυμφωνημένο. Ωραία, μία φορά. Να συμβαδίσουμε και σε κάτι, δεν γίνεται. Over σε πόντους, Over σε πόντους στον Αζάια Κορντινιέ. Θεωρώ ότι θα κάνει καλό παιχνίδι και καλή επιλογή. Για το fantasy. Καλή επιλογή για το fantasy. Καλή επιλογή για αυτό το match είναι και ο Ματ Μόργαν στο over του. Ναι. Το αφήνω εδώ να πέσει και το καρτελάκι για τον Ματ Μόργαν. Γιατί είναι χαμηλά το line και του δίνει την μπάλα στα χέρια ο Ιβάνοβιτς. Σήμερα, τρελάθηκες. Το αφεντικό τρελάθηκε. Άγιος Βασίλης πέρασε. Ναι. Εντάξει. Βέβαια στην Ελλάδα πρωτοχρονιά τα παίρνουμε κανονικά τα δώρα. Άρα... Εντάξει, εμείς είμαστε της γερμανικής φιλοσοφίας. 24 του μήνα, 24 του μήνα κτλ. Ναι. Είναι μεγαλωμένο στο εξωτερικό ο Θάνος. Αφού σου έχω πει για το Μόναχο, αλλά ακόμα περιμένω το ναι. Φύγαμε το επόμενο επεισόδιο. Ναι. Εκεί στο Μόναχο. Λοιπόν, πάμε fantasy και θα δούμε για το Μόναχο. Ωραία. Λοιπόν, νομίζω ότι η λίγα μας στη KingBet Fantasy που μπαίνετε εσείς για να κερδίσετε το μεγάλο δώρο για το Abu Dhabi πλέον μπορεί να μετονομαστεί σε κάτι που έχει να κάνει με τον Ολυμπιακό, Ελένη Μαρκάτη. Ναι, Ολυμπιακός Bet Fantasy. Δεν ξέρω, δηλαδή οι φανέλες Φουρνιέ έχουν ξεπουλήσει στην ερυθρόλευκη μπουτίκ από την KingBet. Δεν ξέρω τι γίνεται πραγματικά. Λοιπόν, ο Δημήτρης Βλαχάκης είναι πρώτος για το μήνα Δεκέμβριο και συνολικά αυτή τη στιγμή στη λίγα μας, στην οποία εσείς μπαίνετε. Και θέλουμε να επικοινωνήσει μαζί μας, είτε με την Ελένη Μαρκάτη, πιο πρόσιτη στα DM της τον τελευταίο μήνα, είτε με τον Θάνο Σολούκο, είτε φυσικά με την παραγωγή της KingBet στα social media της, για να πάρει την φανέλα του αγαπημένου παίκτη. Και εννοείται συνεχίστε να παίζετε, γιατί το Μάιο έχει πολύ μεγάλο δώρο. Abu Dhabi. Πάνω στην Καμίλα θα σας στείλουμε. Όχι, εντάξει, με αεροπορικά να πάτε. Όλα πληρωμένα και το Final Four της Ευρωλίγκας. Ο νικητής, και ξαναλέω, τίποτα δεν κρίθηκε στον πρώτο γύρο της διοργάνωσης. Τώρα είμαστε στις 18 αγωνιστικές. Είμαι έτοιμη για την ανατροπή. Έχει ακόμα 16 αγωνιστικές για να γίνει χαμούλης στη Λίγκα. Πώς πήγες εσύ όμως την προηγούμενη? Πήγα πάρα πολύ καλά, έχω να σου πω. Πόσο? Εντάξει, 157 έκανα. Δεν είναι άσχημο. 151 έκανα, ρε Θάνο. Εντάξει, επιτέλους κέρδισα κι εγώ μια φορά. Ναι. Ή πιο σύνηθες θα πει κανείς.
Λοιπόν, εμένα αν δεν είχα το Γιούρτσεβεν στη βασική πεντάδα, θεωρώ θα είχα πάει και για high score σε αυτό το παιχνίδι. Γενικά νομίζω ότι πρέπει να αφήσει λίγο τους center του Παναθηναϊκού, αλλά συνεχίζει εκεί. Πήρα Γκέιμπρελ αυτή την εβδομάδα. Ναι, το είδα. Θες να σου πω ή θες να μου πεις? Όχι, πες μου. Α, ωραία. Στο 5, Wayne Gabriel με τη Virtus. Αναλύσαμε και στα Hot Players Picks. Πηγαίνετε πίσω για να δείτε τι είπαμε για τον Gabriel. Κρατάω τον Nigel Hayes Davis γιατί κάνει καλά νούμερα. Αλλά παίζει μόνο για τα νούμερα, θα πω εγώ. Φίλιπ Πετρούσεφ. Τεό Μαλεντόν, captain, oh my captain που λέει και μια ψυχή. Κάρλικ Jones της Partizan για να χαρεί και ο Άγγελος Αναστασόπουλος, ο οποίος εδώ πέρα είναι φίλος του Ζέλικο Μπράντοβιτς, τον οποίο έχω και προπονητή αυτή την εβδομάδα. Ντίνος Μήτρογλου, ο έκτος παίκτης μου. Μήτρογλου. Ναι. Από την πλατεία με σούζες και γκολάκια στη Νέα Σμύρνη. Ντίνος Μήτρογλου λοιπόν. Ο Οσμάνι, ο Κάναν και ο Ενδιαγή και ο Μπλατ στον πάγκο. Ο Οσμάνι είναι πολύ καλή επιλογή για το fantasy. Φοβερός είναι. Λοιπόν, εγώ στο 5 πήρα τον Μακόρμακ. Δυνατός. Γιατί και το ταμείο είναι μείον, οπότε πρέπει να πάω σε φθηνή επιλογή. Εντάξει, όμως είναι ένας παίκτης ο οποίος γράφει. Ναι, γιατί γράφει. παίζει στην Άλμπα. Ακριβώς. Πετρούσεφ κρατάω. Μαλεντόν κάπτεν κι εγώ. Οπότε καταλαβαίνεις, έχεις λίγο χρόνο να το αλλάξεις. Ναι, δεν μιλάω καν, ξέρεις. Με σήματα. Φρανσίσκο και Ναν. Έκτο παίκτη έχω τον Χόαρτ. Χόρντ. Βάλε λίγο. Να βάλω λίγο αγγλική. Ναι, ήσουν και στο Λονδίνο. Ναι. Δηλαδή δεν επιτρέπεται το Χόαρτ που είπες. Χόαρτ. Και προπονητή. Δεν θα το πιστέψω, αλλά πήρα ξανά τον Μεσίνα. Τελευταία φορά που είχα πάρει τον Μεσίνα ήταν στο παιχνίδι κόντρα στην Άλπα που όλοι θυμάμαστε τι είχε γίνει. Δεν θέλω να το θυμάμαι. Παιδιά, ο Μεσίνα θεωρώ ότι κοιτάει τη λίγκα μας και βλέπει αν η Ελένη Μαρκάτη τον έχει μέσα για να χάνει τα παιχνίδια επίτηδες. Για να πάει να δώσει το χέρι πριν τελειώσει το παιχνίδι. Αυτό. Νομίζω πλέον το πιστεύω. Ναι. Για τον έτερο Μεσίνα. Αλλά πήγα καλά στην προηγούμενη, σου είπα 151. Έγραψες πάρα πολύ καλά για τον budget που δεν έχεις. Ακριβώς. Δεν ξέρω, είμαι ο Ερυθρός Αστέρας. Εντάξει, έκανες πολύ καλές αλλαγές γιατί η προηγούμενη ήταν και απεριόριστον αλλαγών. Ο Χόρντ, όπως είπες προηγουμένως, μου έδωσε 37,40 και τον είχα έκτο παίκτη. Είναι ο αγαπημένος παίκτης του Γρηγόρη Παπαβασιλείου, να ξέρεις. Ο Χόρντ. Σε όλα συμφωνούμε. Με Γρηγόρη. Λοιπόν, εντάξει, να δω τι θα κάνεις τώρα στο Trace and Chase. Πανίνι Cards. Η Ελένη Μαρκάτη έχει πλέον νέο αγαπημένο section στο Trace and Chase, μου τα έλεγε πριν δηλαδή. Μου λέει ότι αγαπάω τις κάρτες που μας στέλνουν από το Trace and Chase. Φανταστικές. Αυτό είναι ένα πακέτο Donruss, το οποίο έχει 18 φακελάκια των 10 καρτών. Φυσικά το βρίσκεται στο Trace and Chase. Και φυσικά η Πανίνι έχει έρθει στην Ελλάδα για τα καλά και είναι πάρα πολύ όμορφο το χόμπι των καρτών με τους αγαπημένους μας παίκτες στην Ευρωλίγκα, για τους οποίους εσείς όταν φτιάχνουμε λίστα μας κράζετε με την Ελένη Μαρκάτη. Και τι πειράζει. Έχουμε δεχθεί πάρα πολλά σχόλια, εγώ ειδικά. Μου λένε τώρα πώς έβαλες πρώτο τον έναν, πώς έβαλες δεύτερο τον άλλον. Γιατί ακούς την Ελένη, παντόφλα μέχρι και στο above the rim. Τέτοια σχόλια. Αλήθεια, έχεις λάβει τέτοια σχόλια. Τέτοια. Λοιπόν, σήμερα θα είμαι πολύ σκληρή λοιπόν. Όπα, αυτά δεν θέλω. Για να πάρουν φωτιά τα σχόλια. Ωραία. Είσαι έτοιμος? Ναι, για να δω τι ανοίγεις. Ανοίγει φακελάκι των 10 και εμείς φτιάχνουμε τη δεκάδα μας. Και εσείς φτιάχνετε παράλληλα τη δική σας δεκάδα. Όχι. Λοιπόν, θέλω να έχω κι εγώ μερικές. Ξεκινάμε με έναν. Τις πήρε όλες μόνες τους. Πρώην πράσινο. Έλα, θα κάνω εγώ την αποκάλυψη. Α, ωραία, πάμε. Πάρις Λι. Είπε και πρόσφατα έχω τον Παναθηναϊκό στην καρδιά μου κτλ. Έλα, παίρνετε. Δεν χωράει όμως τώρα στον Παναθηναϊκό. Εντάξει. Έχει καλύτερο ρόστερο ο Παναθηναϊκός. Will Clyburn Εφές. Εφές όχι. Εφές κακός είναι. Εργίνα Ταμάν. Σε καμόσχας, ναι. Ο Γκέρσον Γιαμπουσέλε. Όπα, Philadelphia 76ers. Γιαμπουσέλε ή Γιαμπουσέλη τον λες εσύ? Εντάξει, νομίζω το Γιαμπουσέλη είναι το σωστό όπως έχει πει. Βέβαια, με τη φανέλα της Real τον θυμόμαστε όλοι για κάτι μη μπασκετικό. Ναι, δυστυχώς. Για το ξυλίκι που είχε ρίξει στον Έξουμ. Ναι. Παναγία μου, λαβή τώρα αυτή. Ζιουζίτσου. Όχ, κάτσε καλέ. Μου πέφτουν τα... Λοιπόν, συνεχίζω. Και αυτός πρωταθλητής Ευρώπης όμως, και ήταν τιμωρημένος. Λοιπόν, πάμε. Δεν θέλω να το θυμάμαι αυτό. Κέμπα Walker. Ωραία. Κέμπα Walker, νομίζω το νούμερο 10 μας βάσει Ευρωλίγκας. Ναι, οκ. Έχει παίξει δύο μάτς. Ρόκας Γκεντράιτης. Ωραία. Αυτό το σου με προμείνει για κάτι άλλο. Σάς Βεζέγκοφ, αλλά Μπαρτσελώνα. Legend με Μπαρτσελώνα φανέλα. 2.500 πόντους. Συγχαρητήρια, Σάσα. 17-18. Έτσι, να τα λέμε όλα. Έδωσε τους 2.500 πόντους, μπήκε στο κλειστό κλαμπ στην Ευρωλίγκα Σάσα Βεζέγκοφ. Συγχαρητήρια λοιπόν στον παίκτη του Ολυμπιακού.
Κέβιν Πάγκος. Καλός παίκτης. Αλλά τώρα πλέον Δεν με παίζει. εντυπωσιάζει. Τώρα πλέον παίζει στην Νάπολη, να ξέρεις ο Πάγκος. Ναι. Έτσι για να γνωρίζεις και κάποια βασικά. Τώρα είναι το Mike Batiste. Αλλά κοίτα τι The ωραία. Marvels. Ναι, κοίτα τι Πάνω. ωραία κάρτα. Εντάξει, μην την τσεπώσει κι αυτή. Όχι, Θα μπούμε όχι. μέσα, έτσι. Εντάξει. Θα κάνω οικονομία. Συνεχίζω. Συνεχίζω. Λούκα Ντόνσιτς. Τι έχεις βγάλει, ρε. Συγγνώμη, έχεις βγάλει Σάσα Βεζέγκοφ, Will Clyburn, Mike Batiste, Λούκα Ντόνσιτς. Χαμός. Και εντάξει, και ο Κέμπα Walker μεταξύ μας τώρα έχει μια απίστευτη καριέρα πίσω του. Απλά στην Ευρωλίγκα Ναι, δεν ήρθε έχει. πάρα πολύ αργά. Λοιπόν, άφησα το καλύτερο για το τέλος. Έχει και καλύτερο το Λούκα Ντόνσιτς. Δημήτρης Διαμαντίδης. Έλα, εντάξει, δεν γίνεται τώρα αυτό. Έλα, δεν γίνεται τώρα αυτό. Και τώρα. Τώρα, τι γίνεται τώρα. Τώρα χαμηλώστε τα φώτα. Ωραία, εντάξει, για να σε δω. Τώρα δύσκολα τα πράγματα θα Λοιπόν, είναι. να αποσαφηνίσουμε κάτι. Γιατί Αποσαφηνίζουμε. το έχουμε αποσαφηνίσει και την προηγούμενη φορά. Πάμε σε καριέρα Ευρωλίγκα. Ευρωλίγκας, ναι. Αλλιώς δεν έχουμε τύχει να βγάλουμε δεκάδα εδώ. Ναι. Έτσι, είναι διαφορετικά τα κριτήρια, όπως καταλαβαίνεις. Οπότε, σε καριέρα Ευρωλίγκας και λέγοντας καριέρα Ευρωλίγκας μόνο, Διαμαντίδης. θεωρώ ότι ο Διαμαντίδης αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να μην μπει νούμερο 1. Συμφωνώ. Από αυτούς που έχουμε εδώ. Ψήφισες 25. Ναι, με κάπτεν ξέρεις ποιον. Ποιον? Και ας μην πιστεύω ότι είναι ο καλύτερος παίκτης. Λάρκιν. Έλα ρε Θάνο. Δεν γίνεται να μην τον βάλεις. Λοιπόν, κράξτε τον. Όχι, εμένα να κράξουνε. Κάπτεν το Λοιπόν, Λάρκιν. νούμερο 1. Δημήτρης Διαμαντίδης. Και τώρα εδώ σε θέλω. Κορυφαία. Λοιπόν, υπάρχει ο Mike Batiste. Ναι. Υπάρχει ο Λούκα Ντόντσιτς, ο οποίος είναι ο πιο νεαρός MVP στην ιστορία της διοργάνωσης. Ναι. Και ας πήγε απέναντι, έγραψε ιστορία στη EuroLeague όσο έκατσε εδώ. Υπάρχει ο Will Clyburn με τρομερές σεζόν, ειδικά πριν από τον τραυματισμό του. Δεν είναι για δύο, πιστεύω. Δεν είναι για δύο Clyburn. Και υπάρχει και ο Σάσα Βεζέγκοφ. Αλλά ο οποίος Μπαρτσελώνα, γράφει... το 17-18. Εντάξει, κρατάμε την καριέρα του όλοι συνολικά. Δεν κρατάμε τη σεζόν του με την Μπαρτσελώνα το 17-18. Στην Ευρωλίγκα, ξαναλέω. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά εδώ θα δείξεις ότι είσαι γεννημένη για τα δύσκολα. Ποιος έχει πάρει περισσότερες Ευρωλίγκες από αυτούς που κρατάς, που έχεις το πόδι σου μάλλον? Νομίζω ότι ο Mike Batiste. Μπατίστ. Ναι, αλλά εγώ Θα πάω κόντρα. θα έκανα την έκπληξη, να ξέρεις. Και θα θεωρούσα ότι ο Clyburn είναι το νούμερο 2 βάσει Ευρωλίγκας καριέρας. Λες. Λοιπόν, πάμε στο Mike Batiste για να μην στεναχωρήσουμε τους φίλους Παναθηναϊκούς. Αλλά εγώ αφήνω την ένστασή μου και τον αστερίσκο μου Να σου πω για κάτι. τον Will Clyburn. Στο προηγούμενο επεισόδιο, αυτούς που παίζανε ακόμη, τους ενεργεία παίκτες, Τους βάλαμε πιο κάτω. τους βάλαμε λίγο πιο κάτω γιατί έχουν ακόμη να δείξουν. Ωραία, πάμε λοιπόν στον legend Mike Batiste, αλλά με την ίδια λογική, επειδή ο Ντόντσιτς δεν θα ξαναεπιστρέψει εδώ, θα πρέπει και αυτός να μπει 2. Λοιπόν, οκ. Πάμε στο νούμερο 2 το Mike Είναι Batiste. πολύ δύσκολο, εντάξει. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι τώρα μια λίστα που είναι κατά τύχη, συγκρίνουμε ανώμια πράγματα. Ναι. Εντελώς ανώμια πράγματα. Δεν είναι μόνο οι θέσεις που παίζουν διαφορετικές. Πορτοκάλια με μήλα που λένε και στο χωριό μου. Μπράβο. Το πες όλο. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, οπότε Παναθηναϊκό το δίδυμο το πρώτο μας. Πάμε Λουκά ή Κλάιμπερν. Βάσει καριέρας Ευρωλίγκας, γιατί ο άλλος έκατσε 2 χρόνια στην Ευρώπη, είναι ο Clyburn. Κατάλαβες τι εννοώ. Αλλά αυτά που έχει κάνει στις 2 σεζόν που έχει κάτσει στην Ευρώπη ο Ντόντσιτς, δεν ξέρω αν τα ξαναδούμε από 16χρονο, 17χρονο παίκτη. Μωράκι ήτανε. Φοβερός. Ναι, αλλά και πιο αδυνατισμένος από ποτέ. Έτσι, Ναι, ήταν ναι. σε τρομερή κατάσταση εδώ ο Λούκα Ντόντσιτς. Τώρα Τώρα, τι γίνεται γίνεται τώρα. Γιουβαρλάκι τώρα, που λέει και ένας φίλος. τον καημένο τον κλέψανε. Το είδες? Όχι, δεν το είδα. Τον κλέψανε. Άντε. Εντάξει. Στο σπίτι Άμα στον Ντάνης. φεύγεις και πηγαίνεις τώρα ταξιδάκια και τέτοια, Ναι. μη σου τύχει. Ταξιδάκια. Μη σου τύχει. Λοιπόν, οκ, πάμε στο Λούκα Ντόντσιτς, νούμερο 3. Λες Λούκα, Κοίταξε. Θα σου διαβάσω εδώ τι λέει. Λοιπόν, Θες βοήθεια στη μετάφραση? δεν θα σου διαβάσω τι λέει. Δεν χρειάζεται. Νούμερο 3, ο Λούκα Ντόντσιτς. Δεν λέει κάτι σημαντικό. Χάθηκε στη μετάφραση. Όχι, δεν λέει κάτι σημαντικό γι' αυτό. Ήθελα μήπως να έλεγε τα νούμερά του. Ναι. Δεν θα στα πω. Τώρα, Κλάιμπερν ή Σάσα? Ναι, Κλάιμπερν. νομίζω ότι θα πήγαινα στον Clyburn. Σου είπα, για μένα ο Clyburn είναι και το νούμερο 2 της λίστας. Ναι. Παικτικά, αν το δεις δηλαδή βάσει αξίας. Ο Μπατίστ δεν ήταν αυτόφωτος στον Παναθηναϊκό τότε. Οκ. Είχε παίκτες όπως ο Διαμαντίδης που τον έκαναν. Μεγάλο παίκτη. Τον έκαναν ακόμη μεγαλύτερο παίκτη από ό,τι θα ήταν. Ναι. Οπότε ο Clyburn είναι ένας παίκτης ο οποίος μπορεί να βάλει μόνος του την μπάλα στο καλάθι με 1000 τρόπους. Ναι. Και μπορεί να Πιο παίξει όλες πολύ τις επιθετικό θέσεις. ταλέντο ο Ναι. Clyburn. Απ' την άλλη πλευρά, τα επιτεύγματα του Μπατίστ και τα επιτεύγματα του Clyburn γέρνει πλάστιγκα προς τον Μπατίστ.
Μ' αρέσει όπως τα εξηγήσει. Σ' αρέσει. Αλλά τα εξηγώ ωραία. οι φίλοι θα μας κράξουν από κάτω. Οπότε, νούμερο 4, Will Clyburn. Και εδώ έχω την ένστασή μου. Θεωρώ ότι στο τέλος της καριέρας του ο Σάσα Βεζένκοφ θα είναι σε αυτή τη λίστα που έχουμε φτιάξει νούμερο 2. Πίσω μόνο από τον Δημήτρη Διαμαντίδη. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Α, συμφωνείς. Συμφωνώ. Και να δούμε μήπως καταφέρει και ακόμη περισσότερα. Είναι λίγο. Θα τα καταφέρει, εγώ πιστεύω. Όχι, δεν κατάλαβες. Να καταφέρει ακόμα περισσότερα από τον Από τον Δημήτρη Διαμαντίδη. Δεν ξέρω. Με τα hot takes σήμερα Δεν ξέρω. Έχει τρελαθεί. Είπα δεν ξέρω. Δεν ξέρω, είπα. Αυτή τη στιγμή πάντως νομίζω ότι είναι μια δίκαιη θέση ή το 4 ή το 5. Δεν θα τα χαλάσω τώρα για μια θέση. Ναι. Θέλω να σου πω ότι και ο Ντόντσιτς μπορεί να πάει πιο κάτω. Γιατί έχει μόνο 2 σεζόν. Ναι. Για παράδειγμα. Αλλά επειδή είναι αδυναμία μας και εσύ τον αγαπάς και πάρα πολύ, μου έχεις πει θέλει να τον παντρευτείς. Εγώ έχω πει τέτοια πράγματα. Λοιπόν, έλα, νούμερο 5, ο Σάσα. Λούκα, όχι. Λούκα, όχι. Ωραία, και τώρα έχουμε μια δεύτερη πεντάδα, η οποία δεν είναι και γεμάτη αστέρια. Φουλ το βαλέ. Λοιπόν, νούμερο 10 θα πάει ο Κέμπα Walker, νομίζω ότι τον αφήνω λίγο απ' έξω γιατί έχει πάρα πολύ λίγα πάντς στην Ευρωλίγκα. Έτσι. Ναι, όχι. Ωραία, υπάρχει ο Πάγκος, υπάρχει ο Πάρις Λί, υπάρχει ο Γκέρσον Γιαμπουσέλη και υπάρχει ο Ρόκας Γκεντράιτης. Τι θα έβαζες εσύ νούμερο 6? Εγώ θα έβαζα τον Γκέρσον Γιαμπουσέλη. Κι εγώ για Μπουσέλη θα έβαζα. Ωραία, 6 Γιαμπουσέλη. 7... Σκεφτόμουν ποιο θα βάλουμε στο τέλος. Το Γκέμπα. Ναι. Και μετά 9 τον Λί. Ξαναλέω, ο Κέμπα Walker έχει απίστευτη καριέρα στο NBA. Μην μας κράξετε. Λέμε μόνο για την Ευρωλίγκα. Λέμε μόνο για την Ευρωλίγκα. Μπράβο, Ελένη. Λοιπόν, θα βάλω στο 7 γιατί μ' αρέσει αρκετά σαν παίκτη στον Πάρις Λί. Στο 7 τον Λί. Ποιον θα ήθελες, το Ρόκας Γκεντράιτης ή τον Κέβιν Πάγκος? Πάγκος. Γκεντράιτης. Ο Πάγκος έκανε καριέρα μικρή. 3 χρόνια. Χαμός. Μεγάλα 3 χρόνια. Ένσταση από το Ο Πάγκος λες. ακροατήριο. Πάγκος. Θα μπορούσε και ο Γκεντράιτης να είναι. Είναι και οι 3 πάρα πολύ κοντά. Λοιπόν, Ναι. οπότε έχουμε νούμερο 7. Πάγκος. Πάμε Πάγκος. Το παίρνω πάνω μου. 7 Πάγκος. 8 θέλεις τον Γκεντράιτη ή στο Λί? Κεντράιτης. Άρα 9 το Λί που τον ήθελα 7 εγώ. 9. 9 ο Λί. Και 10 ένας πάρα πολύ σπουδαίος παίκτης. Αλλά για την αντίπερα όχθη. Δεν έχει δώσει τα ίδια διαπιστευτήρια στην Καλά, Ευρώπη. σταμάτη την καριέρα τώρα. Ναι. Άρα 10 και Walker, ωραία κάρτα αυτή. Θα την τσεπώσω. Πάμε Ρεβεγιόν. Ρεβεγιόν, πού θα το κάνεις? Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Κάπου μαζί σου. Άμα έχεις ανοιχτές προτάσεις μέχρι 29 Δεκέμβρη για το Ρεβεγιόν 31, καταλαβαίνεις ότι, δηλαδή στα μαγαζιά τώρα με ρωτάγανε. Πήγα στο Βέρτι, με ρώτησε. Η Ελένη Μαρκάτη πού είναι? Πήγα στο Σάκη Ρουβά, στο καμπαρέ, με ρώτησε. Ο Σάκης. Ναι, με ρώτησε ο Σάκης. Η Ζωζεφίν μετά μου έκανε καρδούλες και με ρωτούσε. Τι θα γίνει με την Ελένη? Τι θα γίνει με την Ελένη, γιατί δεν είναι εδώ η Πότε θα Ελένη? παντρευτείτε που ζητάει Γιατί δεν είναι εδώ η Ελένη Μαρκάτη, μου λέει. Λοιπόν, Θανό, επειδή εσύ ξέρει θα το κάνει στην αναβίση. Θα πάμε κόντρα Θα κι πάμε εμείς. κόντρα. Όχι, ρε κόντρα. Άντε, έλα, μην πάμε κόντρα. Έλα, κρίμα. Από το Θεό. Καλή χρονιά.